Για τις επόμενες 24 ώρες θα τρώω μόνο street food στην πανέμορφη Αίγυπτο. Στόχος μου είναι να δοκιμάσω όσες περισσότερες παραδοσιακές γεύσεις μπορέσω και παράλληλα να σας ταξιδέψω μαζί μου στο μαγευτικό Κάιρο. Φυσικά θα βαθμολογήσω οτιδήποτε δοκιμάζω από το 1 ως το 10 με βάση την τιμή και τη γεύση. Και τέλος θα δούμε πόσο μας κόστισε όλο το ταξίδι εδώ. Το οδηπορικό μου ξεκίνησε από την περιοχή της Γκίζας, όπου κάλεσα ένα Uber για να με μεταφέρει σε μία από τις πιο παραδοσιακές και ιστορικές γειτονιές του Καΐρου. Καθ' όλη τη διαδρομή έβλεπα εικόνες μιας άλλης πραγματικότητας μακριά από την τουριστική όψη της Αιγύπτου. Ο δρόμος ήταν γεμάτος σκόνη και παντού γύρω μου υπήρχαν παλιά, φθαρμένα κτίρια, μερικά εγκαταλελειμμένα αλλά ετοιμόρροπα, ενώ οι άνθρωποι οι φτωχοί καντημένοι περπατούσαν αργά στην άκρη του δρόμου με το βλέμμα τους χαμηλωμένο. Πλησιάζοντας την περιοχή, η εικόνα του δρόμου άρχιζε να αλλάζει. Οι συνθήκες έμοιαζαν φυσιολογικές και σαν μικρό πυκνοκατοικημένο παραδοσιακό χωριουδάκι, με ένα επιβλητικό τζαμί και χαρακτηριστική αρχιτεκτονική. Παράλληλα, τα σοκάκια ήταν γεμάτα από πάγκους και μικρά καφενεία. Δεν έλειπαν φυσικά οι αφόρητες ασταμάτητες κόρνες που είναι σύνηθες φαινόμενο στην Αίγυπτο, οι φωνές και οι πλανόδιοι μικροπολιτές. Ωστόσο, το Uber μου κόστισε 100 Αιγυπτιακές λίρες, συνεπώς περίπου 2 ευρώ και το πρώτο πράγμα που είπα μόλις βγήκα ήταν... Θα μας πάει αίμα. Η ώρα είναι 11:40 ακριβώς και ακριβώς πίσω μου υπάρχει ένας πάγκος που θα βρούμε και θα φάμε το πρώτο μας γεύμα για σήμερα. Και δεν είναι άλλο από παραδοσιακό Αιγυπτιακό πρωινό. Το βλέπω λίγο ομονιάτικη φάση και λέγεται olive oil. Καλημέρα, good morning! Good morning. Δείτε εδώ λίγο. Έχει φαλεφελάκια. Εδώ ένα λαδάκι μηχανής. 10-50, 20-40. Δεν καταλαβαίνεις. Κουπί. Breakfast traditional Egyptian. Okay. For two person. Thanks a lot. Να δούμε όμως και τι έχει άλλο. Chips. Αυτό εδώ πέρα κάτι σαν... Θέλω να πιστεύω ότι είναι με τυρί, με αυγά. Αυτό είναι ένα τηγανιτό σνακ. Εδώ πέρα έχει πιπεριές, μαγειρευτό, καυτερές και λαχανικά. Και το σημαντικότερο. Πατάτες τηγανιτές. Που δεν θέλω. Please, no salad. No tomato. No nothing of salad. No green. Okay. Δεν καταλαβαίνει. Brother, please say the man. Nothing of salad and greens and حطش اي خضره ولا طماطم. هو كده وهياكل حاجه. يعني انت عاوز حاجه؟ falafel, potatoes and سندوتش يعني؟ طعميه وبطاطس. سندوتشات يعني ولا؟ ساندويتش. Sandwich without this. Θέλει πάρα πολύ προσοχή όταν έρθει στην Αίγυπτο να μην φας τίποτα το οποίο έχει πληθεί. Κοινώς απέφευγε φρούτα, λαχανικά γιατί το νερό τους είναι μολυσμένο. Και φυσικά μακριά από νερό και παγάκια. Θα σε πάει λέιζερ. Πάμε να δούμε τι άλλο καλό έχει. Ο επόμενος αυτοσχέδιος πάγκος έχει τουρσάκι. Εδώ πάλι ένα πικάντικο με μελιτζάνες, ψητές, πιπερίτσα βλέπω, λαχανάκι. Κάτι σαν coleslaw. Και εδώ πέρα πάλι κάτι με λαχανικά, τα οποία θα αποφύγουμε όπως ξαναείπα. Τέλος, εδώ η κυρία έχει ένα πολύ ωραίο ψωμάκι. Hello. No. No. Έτσι, ο άνθρωπος γεμίζοντας το παραδοσιακό αιγυπτιακό ψωμάκι τους με τηγανιτά φαλάφελ, δηλαδή τηγανιτό ρεβίθι, πρόσθεται ένα μίξ από λάχανο και μπόλικη σως. Πατάτες ή chips πατάτας, ανάλογα την αρεσκία μας, έμπαιναν από πάνω και έπειτα το σέρβιρε σε ένα χάρτινο πιατάκι και το συσκεύαζε με νάιλον σε μια αυτοσχέδια μηχανή. Το δικό μας φυσικά ήταν λίγο πιο light. How much? Και αφού μας υπέδειξε το ποσό που αντιστοιχούσαν τα 2 σαντουιτσάκια μας, 20. Πλήρωσα και έκατσα να φάω σε ένα μικρό τραπεζάκι πάνω στο δρόμο, ένα από τα 3 συνολικά που διέθετε το μαγαζί του ανθρώπου. Λοιπόν, απίστευτο, αλλά και τα 2 μαζί αυτά τα σαντουιτσάκια κόστησαν 36 μόλις λεπτά. Και αφήσαμε φυσικά και μπουρμπάρ. Τώρα έχουμε πιάσει χρήματα και τι δεν έχουμε πιάσει. Δεν το γλιτώνω το πρίονο κορδελίδι, αλλά θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Λοιπόν, από μέσα είναι κάπως έτσι. Το ψωμάκι φαίνεται 100% φρέσκο, το φαλάφελ επίσης, αλλά το λαδάκι που τηγανίστηκε δεν μου άρεσε καθόλου και η πατάτα, Πάμε να δοκιμάσουμε. Πρωτότυπο και πρωτόγνωρο πρωινό για μένα. Από την πρώτη κιόλας μπουκιά ένιωθες το πολύ μαλακό ψωμάκι να λιώνει σχεδόν στο στόμα και έντονα τη βαριά μυρωδιά από το τηγάνι που είχε δουλέψει αρκετή ώρα. Πουλα δίλα, πεινάω σαν τρελός τώρα. Παράλληλα όμως ένιωθες και την τραγανότητά του, αυτή την ξερή σπασμένη κρούστα του φαλάφελ. Εννοείται με τα λαχανικά ήταν ένα level πάνω σίγουρα, αρκετά τραγανό, νόστιμο θεωρώ. Ωστόσο δεν θεωρώ ότι είναι ένα πλούσιο πρωινό που μπορεί να με κρατήσει και είναι κάτι πολύ απλό. Και γευστικά και ποιοτικά και εμφανισιακά. 3 στα 10.
Η περιοχή όπου βρισκόμαστε λέγεται Σαγέντα Ζεϊνάπ και είναι μία από τις πιο παλιές και ιστορικές περιοχές της Αιγύπτου. Φιλοξενεί πάρα πολύ παλιά κτίρια, αρκετούς ναούς και φυσικά παραδοσιακά καφενεία και πολύ street food φάση. Εδώ νομίζω θα βρούμε πολλά και ωραία γευματάκια να δοκιμάσουμε. Ή και όχι. Hello brother! Hello! What is this? Κουσκούσι. Κούσκους. Βάλε ένα κουσκούσι. Εν τω μεταξύ, η χορύπανση, χαοτική οδική συμπεριφορά δεν έχω ξαναδεί χειρότερη. Yes, one. Ωραία, κουσκούσι, street foodάκι. Τι είναι αυτό? Σούκαρ. No. Εντάξει. Κουμπί, το έβαλε. Πάμε. Φτάνει. Πολύ σούκαρ έπεσε ρε. Ναι, βάντα, βάλε. Τι είναι αυτό? Τώρα κάτι βάζει από πάνω, δεν ξέρω τι είναι. Το άνοιξε και με το στοματάκι. Ό,τι καλύτερο. Thank you, πόσο? How much? Πώς? 5. Το γλυκάκι κόστισε μόλις 10 λεπτά και εγώ του άφησα 1 ευρώ. Μάγκας, να ξέρετε παιδιά, εδώ πέρα κάποιες φορές το tip και το ζητούνε και το έχουν ανάγκη. Καθώς η μισθή στην Αίγυπτο ο βασικός φτάνει με το ζόρι τα 100 ευρώ. Οπότε όποιος μπορεί και διαθέτει κάτι παραπάνω να περιμένει να το αφήσει. Έστω και λίγο. Thank you. Πάμε να δοκιμάσουμε. Λοιπόν, ανακατεύουμε. Λεγόταν μπασμπούσα μπελ κουσκούς και η γεύση του θύμιζε σιμιγδαλένιο χαλβά. Μαλακό, λίγο κολόδες και γλυκό με τη ζάχαρη άχνη να το δένει ωραία. Μάγκες, ο τύπος έκανε ένα γλυκό, πολύ ωραίο. Στο πήγε φύ. Είναι αρκετά γλυκό όμως. Έχει βάλει πάρα πολύ ζάχαρη άχνη. Αλλά είναι νόστιμο. Καλά εννοείται πάνω από 4 στα 10 με τίποτα, αλλά... Τίμιο. Σε αυτό το σημείο διακόπτουμε για λίγο το πρόγραμμά μας για να σας ζητήσω μονάχα ένα πράγμα. Παιδιά, subscribe, εγγραφή, είναι δωρεάν, με βοηθάει απίστευτα και οι περισσότεροι που βλέπετε τα βίντεο δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι και απλά βλέπετε τα βίντεο. Subscribe! Και πάμε να φάμε. Και αυτή εδώ είναι η πολυκατοικία που φιλοξενεί το κατάλημά μας για απόψε. Ξέρω, εξωτερικά δεν γεμίζει το μάτι. Παλιά, μουντί με σκουριασμένα κάγκελα και ρούχα απλωμένα παντού στα μπαλκόνια. Αλλά μείνετε μαζί μου γιατί αυτά που ακολουθούν δεν τα περίμενα ούτε εγώ ίδιος. Μπαίνοντας στο κτίριο, με περίμενε μια παλιά σιδερένια πόρτα και ο χώρος ήταν λιγάκι σκοτεινός. Η ατμόσφαιρα ήταν κάπως αποπνικτική, με υγρασία και τη χαρακτηριστική μυρωδιά από παλιά οικοδομή. Παράλληλα υπήρχε και θυρωρός που μας άνοιξε τον αναλικιστήρα και μας καλωσόρισε. Και δεν ήταν και ό,τι πιο ασφαλές έχω χρησιμοποιήσει, η αλήθεια είναι. Η τύχη ήταν με ξεφτισμένη μπογιά, βρώμικη και υγρή από την υγρασία. Βγαίνοντας μας καλωσόρισε και πάλι ένα παιδάκι. Εν τέλει το κατάλημά μας βρισκόταν στον 11ο όροφο. Το πρώτο πράγμα που παρατηρείς είναι το μοτέρ από τον αναλικιστήρα. Παιδιά, οποιοδήποτε δηλαδή μπορεί να βάλει αυτό το χεράκι του και να εμείς να κατεβαίνουμε ή να ανεβαίνουμε και να μείνουμε στον τόπο, στο πάτο. Ακραίο. Πάμε να δούμε το εσωτερικό του σπιτιού πολύ γρήγορα γιατί ψοφάται για room tours και το συγκεκριμένο κόστισε μόλις 30 ευρώ. Αρχικά εδώ βλέπουμε μια κουζινούλα η οποία δεν είναι και στην καλύτερη κατάσταση που θα μπορούσες να βρεις ένα Airbnb, αλλά δεν θα δώσω βάση τόσο πολύ σε αυτό. Εδώ έχουμε ένα σαλονάκι, αρκετά τίμιο και μεγάλο, για 2 ειδικά άτομα. Όλο αυτό φαίνεται ακραία. Μια κρεβατοκαμαρούλα με ένα τεράστιο διπλό κρεβάτι. Το πρώτο πράγμα που κοιτάμε πάντα είναι το μαξιλάρι. Αρκετά μαλακό και όχι τόσο σκληρό, όπως το θέλω δηλαδή. Συνεχίζουμε με μια τηλεόραση που λογικά δεν δουλεύει και είναι στο πάτωμα και εδώ λογικά θα είναι το δωμάτιό μου. Ευρύχωρο μπάνιο με ζεστό νερό από ό,τι μας είπε η κυρία. Εντάξει, μια μπανιερούλα τίμια για να ξαπλώνεις. Χαρτάκι, απαραίτητο πλέον, γιατί στα περισσότερα εδώ δεν έχει καν. Σαπουνάκι γεμάτο. Νηπτήρας οκ, στεγνοτήριο και πλυντήριο, μια τραπεζαρία με 4 καρεκλίτσες και πάμε να δούμε και το δεύτερο δωμάτιο που είναι του Πέτρου. Εδώ είναι λες και έβγαλε κακά πλάνα και τον έβαλα τιμωρία. Είναι σαν μικρό φυλάκιο θα έλεγα. Πολύ κακό. Ελπίζω να ξαναήρθει σε βίντεο μου. Και εδώ έχει μια μυστική πόρτα κλειδωμένη που ποιος ξέρει τι μπορεί να έχει μέσα. Όμως αυτό που αξίζει 100% παιδιά είναι η θέα. Πραγματικά σας μιλάω, δεν έχω δει ποτέ στη ζωή μου τέτοια θέα. Δείτε παιδιά πώς υπάρχουν τα παλιά κτίρια, τα μισογκρεμισμένα με τους αριστοκρατικούς ναούς. Δεν έχει πόλους στη συγκεκριμένη περιοχή, περισσότερα είναι παλιά κτίρια, αλλά και πάλι δείτε τη διαφορά. Είναι απίστευτη θέα. Χωρίς να χάσουμε καθόλου χρόνο, κατεβήκαμε στη γειτονιά για να βρούμε κάτι να φάμε για μεσημεριανό. Δυστυχώς όμως δεν υπήρχε μαγειρεμένο φαγητό, μόνο πάγι με ψωμί. Ομαζιμαρικά, ρύζια και μπαχαρικά, λαχανικά, φρούτα και ένα κρεοπολείο με κρέατα εκτεθειμένα πάνω σε πάγκους. Ό,τι πιο αυθεντικό έχω
δει ποτέ μου. Εν τέλει καταλήξαμε να πάρουμε έναν τουκ-τουκ που βρήκαμε λίγα μέτρα πιο κάτω για να μας μεταφέρει λίγο πιο κεντρικά. Είναι το πιο φθηνό μέσο μεταφοράς στην Αίγυπτο, δεν έχει πόρτες, δεν είναι ταξί και θεωρείται λαϊκό μέσο σε χώρες όπως η Αίγυπτος, η Ινδία, η Ταϊλάνδη και άλλες. Ωραία, φίλε, πάει, πεθάναμε. Και είναι λιγάκι επικίνδυνο θα έλεγα, ειδικά αν λάβεις υπόψη τους δρόμους και τη γενικότερη οδική συμπεριφορά στην Αίγυπτο. Δεις! Φτάνοντας, το πρώτο πράγμα που ρωτήσαμε ήταν... Τι λέει ρε How much? Εν τέλει, μετά από ένα μικρό Egypt meeting για να αποφασίσει πόσο θα μας κοστολογήσει τη διαδρομή, κατέληξε να μας ζητήσει 6 ευρώ. How much, brother? 300. Okay. Που για να πω την αλήθεια ήταν αρκετά για τη μικρή απόσταση που διανύσαμε. Thank you my friend. It's okay. Thank you. Ευχαριστώ. Η ώρα είναι 1:48. Έχουμε βρει το El Fariz, το οποίο έχει street foodάκι αιγυπτιακό, παραδοσιακό, κόσαρι, με ρύζι, μακαρόνι, φακές και σάλτσα. Πάμε να δοκιμάσουμε λοιπόν. Συγκεκριμένα είναι το πιο κλασικό street food της Αιγύπτου, μια βόμβα υδατανθράκων θα έλεγα. Εκ πρώτης όψεως φαίνεται μια τίμια μερίδα. Δίπλα η σαλτσούλα, η οποία καίει από ό,τι μας είπε ο κύριος. Θα ανακατέψουμε φουλ υδατάνθρακα, 0 πρωτεΐνη, εντάξει, μόνο από τις φακές που πλάι mine, και πάμε να δούμε τι γίνεται. Από την πρώτη κιόλας μπουκιά νιώθεις έντονα το τραγανό κρεμμύδι να ταιριάζει τέλεια με τα ζεστά ρεβίθια και τους υπόλοιπους υδατάνθρακες. Μάγκες, κόστισε 40 λεπτά το πιάτο. Αυτό εδώ, 40 λεπτά. Και λίγο σάλτσα, για να πάρουμε το 100% experience, το αιγυπτιακό. Η σάλτσα ολοκλήρωσε το μοναδικό αυτό πιάτο, καθώς δίχως αυτό δεν έπαβε να είναι νόστιμο, αλλά ήταν λιγάκι στεγνό. Εντάξει, είναι πιατάρα. Δεν ξέρω πώς δένουν τόσο πολύ το ρύζι, οι φακές με το μακαρόνι και με το τηγανιτό κρεμμύδι, αλλά πραγματικά είναι απίστευτο. Το να το γλύψω και να το απολαύσω στο 100% ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσα να κάνω. Γιατί, όπως θα δείτε στη συνέχεια, τα πράγματα δεν πήγαν όπως τα περίμενα. Με βάση γεύση και τιμής, ένα 6 στα 10 είναι ok. Όπως καταλαβαίνετε, η φάση δεν αποδίδει και πολλά γραμμάρια πρωτεΐνης, γι' αυτό έχω την αγαπημένη μου Isolate μαζί μου, σοκολάτα φουντούκι, συγκεκριμένα 2,5 κιλί, για να βάλω 2 σκουπάκια μέσα, 1, 2, να ανακατέψω και να λάβω άμεσα γρήγορα και νόστιμα γραμμαριάκια πρωτεΐνης. Φυσικά θα τη βρείτε από το χορηγό μου gymbeam.gr και μην ξεχνάτε στο τέλος της παραγγελίας σας να βάζετε τον κωδικό για έκπτωση Γιαννέλης 5. Έτσι με στηρίζετε να συνεχίσω τις βιντεάρες μου και να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Τέλος, μην ξεχνάτε να μου στέλνετε και την παραγγελία σας, γιατί κάθε μήνα τέλος του μήνα κληρώνω κουπονάκι αξίας 100 ευρώ για να πάρεις ό,τι θέλεις από το site. Στην υγειά σας, έχει full ζεστή, εννοείται με εμφιαλωμένο νεράκι μόνο. Εδώ πέρα. Μπες στο site και τσέκαρε, έχει 6.000 διαφορετικούς κωδικούς προϊόντων. Συνεχίσαμε με μασάουι που βρήκαμε λίγα μέτρα πιο κάτω και στα ελληνικά σημαίνει μεικτή σκάρα. Συνήθως περιλαμβάνει κοτόπουλο σε μεγάλες βέργες, σηκώτιμο σχαρίσιο ή αρνίσιο και κεμπάπ. Και φυσικά συνοδεύεται με το χαρακτηριστικό ψωμάκι τους που δεν λείπει ποτέ από κανένα τραπέζι εδώ. Εγώ επέλεξα κοτόπουλο φυσικά, το οποίο σέρβιρε σε χάρτινο πιατάκι και το τύλιξε με λίγο αλουμινόχαρτο από πάνω. Έπειτα πρόσθεσε μπόλικο από το ψωμάκι τους μέσα στη σακούλα και... Λοιπόν, 1 ευρώ και 15 λεπτά κόστισε, έχει μέσα 2 σος, μπόλικες έξτρα πιτούλες και πάμε να δούμε αν αξίζει. Ανοίγουμε. Γενικά και στην Ομόνια που έχω φάει αιγυπτιακό είχε full κοτόπουλα και πίτα, εντάξει, αραβική, καλοψημένο ή καρβουνιασμένο θα έλεγα. Πάμε να δοκιμάσουμε. Το μπουτάκι ήταν πολύ ζουμερό, με ελαφριά μυρωδιά από κάρβουνο, όχι δυσάρεστη, αλλά ίσως το ήθελα λίγο λιγότερο ψημένο. 0 μπαχαρικό, τίποτα το ιδιαίτερο, αλλά με 1 ευρώ να παίρνεις τόση πρωτεΐνη και φρέσκια. Τίμιο. Πιτούλα, κλασική χειροποίητη, λίγο άνοστή, χωρίς καθόλου αλάτι. Και γενικά αποτελείται από ένα μπουτάκι και 2 παϊδάκια κοτόπουλο. Νομίζω είναι ένα ωραίο street μπουτάκι και κάτω από 6 στα 10 δεν θα μπορούσα να βάλω. Νωρίς το πρωί, συγκεκριμένα στις 9 η ώρα, φτάσαμε στην Γκίζα για να επισκεφτούμε τις περιβόητες πυραμίδες. Μεταφερθήκαμε αμέσως δεξιά της εισόδου ώστε να κόψουμε εισιτήρια και... Λοιπόν, μάγκες, συνεπώς πληρώσαμε με μετρητά για να γλιτώσουμε αυτή την ουρά και να μας τα φέρει στο χέρι ο κύριος. Και μας κόστισε 100 αιγυπτιακές λίρες παραπάνω. Klein, 2 άτομα, 800 λίρες του τέστην. Και κάπως έτσι βρέθηκα ακριβώς μπροστά στη σφίγγα. Είναι δύσκολο να το περιγράψεις.
Έχεις δει φωτογραφίες, έχεις δει ντοκιμαντέρ, αλλά όταν τη βλέπεις από κοντά είναι άλλο πράγμα. Ένα τεράστιο άγαλμα σμιλεμένο από ένα ολόκληρο βράχο με σώμα λιονταριού και κεφάλι ανθρώπου. Λένε πως φτιάχτηκε για να φυλάει τις πυραμίδες και απλά κάθεται εκεί, ακίνητο εδώ και 4.500 χρόνια. Με το που στέκεσαι μπροστά της δεν γίνεται να μην νιώσεις κάτι. Δέος, σεβασμό και ίσως λίγο ανατριχύλα. Στη συνέχεια και μετά από πολλή διαπραγμάτευση και παζάρι για την τιμή, πήραμε καμήλες για να μας μεταφέρουν μονάχα μέχρι τις πυραμίδες. Έτσι για να νιώσουμε το experience στο 100%. Ακολούθησε το ανέβασμα στην καμήλα, όπου ήταν μια εμπειρία από μόνο του. Στην αρχή κρατιέσαι γιατί δεν ξέρεις αν θα πέσεις. Σηκώνεται πρώτα πίσω, μετά μπροστά και νιώθεις λες και θα φύγεις μπροστά με τη μούρη. Αλλά μετά από λίγο το συνηθίζεις. Περπατάει αργά, ρυθμικά και εσύ απλά κοιτάς γύρω σου. Άμμος, πέτρες, πυραμίδες στον ορίζοντα και αυτή η σιωπή. Σαν να σε έχει πετάξει κάποιος πίσω στο χρόνο. Όλη η διαδρομή πάνω στην καμήλα, μέσα στην καυτή άμμο και την απόλυτη ησυχία της ερήμου ήταν σαν σκηνή από ταινία. Όσο πλησιάζαμε τις πυραμίδες, ένιωθες κάτι μέσα σου να ανατριχιάζει, κάτι πρωτόγνωρο και μοναδικό, σαν να ήξερες ότι πας να ζήσεις μια στιγμή που θα σου μείνει για πάντα. Το κόστος της μεταφοράς χωρίς επιστροφή ήταν στα 6 ευρώ, συν άλλα 2 ευρώ το άτομο που μας ζήτησε για tip. Φτάσαμε συνολικά στα 8. Και η αλήθεια είναι ότι σε μερικές περιοχές της Αιγύπτου, καλή ώρα, όλα είναι λίγο εναντίον του τουρίστα. Γι' αυτό το νου σας. Φτάνοντας στη μεγαλύτερη και πιο διάσημη πυραμίδα του Χέοπα, που θεωρείται ένα από τα 7 θαύματα του κόσμου και το μόνο που σώζεται μέχρι σήμερα. 147 μέτρα ύψος συγκεκριμένα, φτιαγμένη πριν από 4.500 χρόνια. Με πέτρες που ζυγίζουν τόνους και έχουν τοποθετηθεί με ακρίβεια που ακόμα και σήμερα θεωρείται αδιανόητη. Μάγκες, για να μπεις εδώ μέσα έχει 20 ευρώ. Και γενικά έχει πάρα πολύ ζέστη και είστε πολύ αποπνικτικά. Και έχουμε βρει εδώ με τον Πέτρο έναν μάγκα, ο οποίος θα μας πάει σε μια μικρότερη, θα ζήσουμε το experience και θα γλιτώσουμε και την ταλαιπωρία και τα έξτρα χρήματα. Ο κύριος σίγουρα θα πάρει κάποιο, δεν λέω τη λέξη στα αγγλικά γιατί θα καταλάβει, αλλά ναι. Και μόνο που μας εξυπηρετεί και μας βρίσκει αυτή τη λύση, είναι ok. Let's go, brother, your name? Welcome to Egypt. Name. Greece. Greece. Mohammed. Me, Mahmoud of Greece. Mahmoud, Greece. Yes, I live in Omonia. If you come Athens, come to visit me. Mohammed, Egypt. Let's go. Thank you. Το πιο αστείο της υπόθεσης, ο μπρο καπνίζει κάμελ. Τι θα κάπνιζες! Thank you. I don't smoke. Η πυραμίδα στην οποία μπήκαμε αποτελούταν από μια ολόκληρη πλεκτάνη 3 ατόμων, οι οποίοι σε έβαζαν μέσα και καλά κρυφά για να σε εξυπηρετήσουν και να τους δώσεις φιλοδορήματα. I'm from Greece. Welcome, Habibi. Hi. Thanks a lot, my friend. Σιγά σιγά, εγώ πάω ανάποδα, μάγκες, για να είναι ένα καλό πλάνο. Εντάξει, έχω κλειστοφοβία, αλλά από την όρεξη και την κόλλα για αυτό που κάνω, δεν φοβάμαι καθόλου. Επίσης να σας πω ότι ο άνθρωπος γύρω σε αυτούς 6 για να μας αφήσουν, δεν μπαίνεις εδώ. Ή τουλάχιστον μπαίνουν μόνο όσοι μπαίνουμε μέχρι κάπως έτσι. Yes, the tomb of the Queen Anufel. Το βάθος της ήταν περίπου 10 μέτρα, ενώ στην πυραμίδα του Χέοπα μπορείς να φτάσεις σε βάθος μέχρι και 25. Έχουμε φτάσει σε έναν τάφο. Μοναδική εμπειρία. Το πάτωμα ήταν σκαμμένο με μια μεγάλη πέτρινη εσοχή στο κέντρο, πιθανότατα σημείο όπου κάποτε υπήρχε σαρκοφάγος ή λείψανο. Πατούσα κυριολεκτικά πάνω σε αρχαία πέτρα και το έδαφος ήταν φθαρμένο, γεμάτο σκόνη και απομεινάρια. Και από κάτω δεν υπήρχε τίποτα, μόνο βαθιά πέτρα και ένα κενό που είχε ανοιχτεί για να φυλάξει κάτι ιερό ή σημαντικό. Εδώ είχε μια μούμια της βασίλισσας, Prince. 12 ευρώ μου βγήκε η ξενάγηση μαζί με το παραδοσιακό μαντίλι και την είσοδο στην και καλά κρυφή πυραμίδα. Και νομίζω ήταν αρκετά καλά, άσχετο που στο τέλος μου έκανε για παράπονα. Αναγκαστικά θα πάρω, γιατί ο άνθρωπος τώρα θέλει κάπως να βγάλει και το χρόνο και τη δουλειά που αφιέρωσε για μας. Habibi, come to Egypt. Come to Omonia. Συνεχίζοντας με το πρόγραμμά μας και από εκεί που το είχαμε αφήσει και την αναζήτηση για το επόμενο γεύμα, δεν γινόταν να μην επισκεφτούμε την αγορά του Αλχαλίλη. Στενά δρομάκια, αμέτρητοι πάγκοι, φωνές από παντού και ό,τι μπορείς να φανταστείς εδώ το βρίσκεις.
Σουβενίρ με πυραμίδες, φαραώ, σκαραβαίους, πάπυρους, αργυλέδες, ό,τι και αν φωνάζει η Αίγυπτο. Επίσης και πάγκους με τεράστια ξύλινα βαρέλια γεμάτα με καρικεύματα, ρίζες, φλούδες από ξηραμένα φρούτα και καρπούς που ούτε ήξερα ότι υπάρχουν. Παντού μύριζε Ανατολή και κάθε βήμα και ένα διαφορετικό άρωμα. Ειλικρινά δεν ήξερες αν πρέπει να δοκιμάσεις ή απλά να κοιτάς. Οπωσδήποτε πρέπει να επισκεφτείτε τη συγκεκριμένη αγορά, καθώς είναι τεράστια, έχει πάρα πολλά διαφορετικά προϊόντα και αν έχεις το χρόνο μπορείς να βρεις απίστευτα πράγματα. Και αν είσαι καλός στο μπαζάρι, μπορείς να τα βρεις και σε πολύ καλές τιμές. Απλά μη μιλάς σε όσους σου μιλάνε. Καλημέρα και κάντε την γρήγορα. What is this? Traditional bread? Traditional bread. Okay. I take one. 15 bob. 15 bob. Okay. €1 συγκεκριμένα, πολύ ακριβό για αυτό που ήταν, αλλά η περιοχή είναι άκρος τουριστική. Όλα τα κοστολογούν πολύ παραπάνω επειδή περιμένουν το αναμενόμενο μπαζάρι. Ξέρουν ότι θα τους το ρίξεις, οπότε ξεκινάνε ψηλά από την αρχή. Τι μου φαίνεται ωστόσο? Ω, και κεφάλι. 15 bob. Okay. Thanks a lot. Thank you. Κατευθείαν από το κεφάλι του. Σουζαμάκι, αρκετή ζαχαρούλα, μαλακό, σαν τη δική μας μαργαρίτα. Οκ. 3 στα 10, ξέρω εγώ. Αδιάφορο. Άσου. Θανάση. Θανάση. Χρήστος. Χρήστος. Ναι. Για να είσαι ο νέος Χρήστος. Λοιπόν, το παλικάρι μου κίνησε ενδιαφέρον καθώς μου είπε δεν ξέρω τι θέλεις, αλλά το έχω. Έλα εδώ. Οπότε, μ' αρέσουν γενικά φουλ αυτά τα αιγυπτιακά με τις μούμιες, με το κλειδί του Ρα, τις θείες τέλος πάντων και δείτε τι ωραία που είναι. Και θέλω 2 σουβενιράκια να πάρω για μένα και για τη Λένα να έχουμε. Οπότε δεν ξέρω. How much cost this? Euro. Yeah, no, Egyptian. Egyptian 500. 5.000. This is the gold material, yeah. 500. Yeah. And euro 10 euro. Αυτό 300. This 3. No, this is the 5, the same material. This is the 3. No, this is 3. For me, because I'm Greek. Yeah, Yasu, Yes. Yasu. Yasu, 3. 300. Yasu. 3. No, 4. Please. عشان I like it that Because I love Egyptian. And you are smoker. Yeah, okay. 3. Okay, 3. Oh, thank you. Τόσο το πουλούσε έτσι και σίγουρα. Λοιπόν, this and τι να πάρω τώρα, τι να πάρω. Θα πάρω αυτήν, how much? 300. Τα 3. Και τα 300. Τι, τα 3. Because I don't need 3. 1 for 100. For 100. Okay, Okay. Okay, 150. No, please. But this that. No, I take this. This is and the off. I This take two. I take this and I go home. Yeah. And No, it's okay. Okay. Deal. Yeah, okay. Deal, brother. This two the off. No, it's okay. Sorry. No. You can sell. You are good seller. Don't worry. Please. He's very clever. Yes, he's very clever. Σαν και σένα δεν είμαι, αλλά τέλος πάντων. Thanks a lot. Magnetaki inside. No, brother. Thanks a lot. Mamuto Kalamat. Μαμούτο θα μας φάει λεφτά αυτός. Mbaba Alexander. Κάτι κάναμε εμείς. Φεύγουμε. Thank you. Όχι, θα τη χρεώσει. Περπατώντας λίγα μέτρα πιο κάτω, είδα ένα παραδοσιακό καφέ και μετά από λίγο άκουσα... Egyptian pancakes. Later, ίσως, maybe. Και pancakes και εδώ έχει. Ο ανταγωνιστής ο δίπλα. China. I know China. Yes. No. Χρυσό τραπεζάκι. Φέρνει λίγο αγορά στην Τουρκία. Αν και δεν έχω πάει, έχω δει αρκετά βίντεο. Και γενικά όλη τη φάση μου αρέσει πάρα πολύ. You want to die? Yeah. Όλοι να με βάλουν χεράκι εδώ πέρα. 1. 2, 3. Δεν τι κάνει. Τι θα το δίνω. Πού πας. How old are you? How old? How old are you? 55. Nice. How old are you? Yes. Τι κάνεις. Όχι ρε μαλάκα. Πού κάνεις. Crazy. Two chai. Hot chai. Yes. Okay. Yes. Please. Egyptian tea. Yes. Egyptian tea. mint. Yes. Okay, Mint. okay.
Τέλεια. Το συγκεκριμένο καφενείο είναι από τα παλαιότερα της περιοχής και αποτελείται από μικρές καμάρες, πράσινες καρέκλες, υφάσματα γύρω-γύρω και μια ηρεμία που δεν την περιμένεις με τίποτα. Ειδικά μέσα στη φασαρία της αγοράς. Egyptian tea λοιπόν. Egyptian tea. Σωστά. Yes. Number one. Number one. On Egypt. What is this? Mind. Mint. Καλύτερα αγγλικά ξέρει από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, φίλε μου. Γενικά πήραμε ζεστό για να αποφύγουμε το νερό, το κρύο, τα παγάκια κλπ. Και για να μην πάμε laser. The drink is very strong. Really? Yes. I'm strong too now, without a drink this. Δυναμωτικό λοιπόν. Thanks a lot. And this? Inside. Only paper inside. Θα το δω. Λοιπόν, και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να ρίξουμε το mint μέσα. Θα βάλουμε μπόλικο. Είναι φρέσκος, είναι σε νεράκι. Μ' αρέσει πάρα πολύ γενικά. Θα ανακατέψουμε και πάμε να δοκιμάσουμε. Χωρίς ζάχαρη, για να έχουμε το 100% του experience και τις γεύσεις του. Αλήθεια, ρε μάγκες. Πιστεύω ότι θα ήταν κάτι extreme. Ένα απλό τσάι είναι. Έχουμε πιει βότανα και βότανα. Απλά ωραία περιποίηση, συμπεριφορά και γενικά η φασούλα εδώ πέρα. Και αυτό που έλεγα πριν. Συνέχεια θα έρχονται άνθρωποι να σου πουλάνε διάφορα τέτοια, θες δεν θες. Thanks a lot, my friend. Thanks a lot. Και μια κυρία από δίπλα με το παιδάκι της. Συνέχεια γίνεται αυτό. I don't want. Το τσάι κόστισε μόλις 40 λεπτά και... Λίγα μέτρα πιο έξω από την αγορά του Αλχαλίλη βρήκαμε το Gat, το οποίο είναι ένα παρομοιότυπο γυράδικο με ελληνικά που έχει σουάρμα, το street food πασίχνωτο το αιγυπτιακό, με κεμπάπ και γυροκοτόπουλο. Πάμε να δοκιμάσουμε και να βαθμολογήσουμε, μην ξεχνιέστε. Two special, one kebab, one chicken, but please without green. Thanks a lot. How much? 2 ευρώ το τεμάχιο συγκεκριμένα και 20 λεπτά το εμφιαλωμένο μπουκάλι νερό. Η διαδικασία μοιάζει πολύ με την ελληνική, όμως εδώ μιλάμε για ντονέρ, όχι κεμπάπ που στην αρχή μπερδεύτηκα. Ο κύριος που κόβει τον ντονέρ βρίσκεται σε ένα ανοιχτό πάγκο πάνω στο δρόμο, ακριβώς έξω από την πασίγνωστη αγορά. Το ντονέρ συγκεκριμένα είναι μίξ μοσχάρι με αρνί και αυτό που απογειώνει τη street food εκδοχή του είναι ο συνδυασμός της χαοτικής κίνησης χείρωσου και η μυρωδιά του κρέατος. Πατάτες δεν έχει καθόλου, είναι ό,τι έχει από κρέας. Κάνοντας μια γερή δαγκονιά, νιώσα πλούσιο κρέας. Λίγη λιπαρότητα, δυνατή γεύση, αλλά μέχρι εκεί. Δεν ήταν κακό, αλλά τίποτα το ιδιαίτερο. Έχει μαγενοζούλα, το κρέας για κάποιο λόγο είναι πάρα πολύ αλμυρό και δεν με τρέλανε. Ωστόσο έχει μπόλικο μέσα και η πίτα κλασική αραβική του εμπορίου, αυτή τη λεπτή. Παιδιά, σαν το γύρο μας δεν έχει, να ξέρετε. Τι να πω, ρε φίλε. 6 στα 10 και εδώ. Πάμε να δούμε όμως και το κοτόπουλο. Αντίστοιχο γέμισμα και αντίστοιχο ψήσιμο. Νόστιμα κομματάκια κοτόπουλο, αλλά... Πολύ μπαχάρι, αρκετή σως και πραγματικά τίποτα το ιδιαίτερο και ο κοτόγυρός μας 10 level πιο πάνω. Εννοείται είναι μια σταλιά και το τρώω όλο, ίσως ένα κλικ πάνω από το μοσχαρίσιο. Και μπαμ τώρα ό,τι ήταν, 6,2 στα 10 max. Η ώρα είναι 7. Δεν θέλω κανείς να παρεξηγήσει όμως την Αίγυπτο. Σίγουρα έχει και πολύ ακριβές και πολύ πιο τουριστικές από εδώ. Ωστόσο, για να κρατήσουμε αυθεντικό το street food style και το underground, έχουμε επισκεφτεί την Ιμπάμπα. Μια περιοχή 100% street, πολύ φτωχική, που οι άνθρωποι εδώ φτιάχνουν όχι για να εντυπωσιάσουν, αλλά για να ζήσουν. Πάμε να την επισκεφτούμε. Φεύγουμε. Ιμπάμπα λοιπόν! Το πρώτο πράγμα που έκανα όμως ήταν να πάρω από ένα μπουκαλάκι νερό στα παιδιά που με ακολουθούσαν. Η φάση ξέφυγε λίγο όμως και προσπαθούσα να περιοριστούμε μονάχα στα νερά. Αλλά τέλος πάντων. Bye. Οκτώ, brother. What? No. Εντάξει, go. Φτάνει. Go. No. Τέλος. Νερό. Πες τα κάτι. Please, stop. I don't care. Stop, please. Please, stop. How much? Take it. Yes. No. No, brother. Please. Please, what are you doing? More please, μην το κάνετε αυτό. Stop. Please, I help you. Don't. Thanks a lot, my friend. Λίγα μέτρα πιο κάτω βρήκα το ματάμου αλάτ Σαάντ, δηλαδή το εστιατόριο γη του Σαάντ. Ένα δημοφιλές κρεατοφαγικό μαγαζί γνωστό για τα παραδοσιακά αιγυπτιακά του πιάτα, όπως κεμπάπ, κοφτά, μομπάρ και διάφορα άλλα. Το πιο εντυπωσιακό όμως είναι ότι προσφέρει street style εξυπηρέτηση με τα κρέατα εκτεθειμένα μπροστά στους πελάτες, μόλις λίγα μέτρα πίσω από τα τραπέζια. Τηγανιτό λουκάνικο, μομπάρ, traditional. Okay. And this? Chakel Chakel mix. Okay.
One this. Ωραία, φίλε, 100% street food και δοκιμή. Πάμε να δοκιμάσουμε. Από μέσα έχει ρύζι. Τόλμα να πεις μαλάκια. Είναι ωραίο. Στην πραγματικότητα μοιάζει με λουκάνικο, αλλά στην ουσία πρόκειται για έντερο από πρόβατο ή μοσχάρι. Okay, but without this. No this, no. Αφού δώσαμε την παραγγελία μας, καθίσαμε σε ένα από τα τραπεζάκια και μετά από λίγο άρχισαν να έρχονται πρώτα τα συνοδευτικά. Εδώ όλα πάντα είναι πλούσια, μάγκες. Άμα καθίσετε σε ένα εστιατόριο να φάτε, συνέχεια θα σας φέρουν μπόλικες πίτες, σαλατούλα και πάντα σος. Το έχουμε δει άλλωστε και στην Ομόνια. Και δύο πράγματα που δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ να τα πιω. Που δεν το έχουμε δει στην Ομόνια. Thanks a lot, my friend. What is this? Mix. Mix what? Mix. Mix. لحمة طحال فيشة ممبار. Τα πάντα όλα. And this? ده ممبار. Mamba. Thanks a lot. Ο Μπρο έχει φτιάξει μερίδες για 5 άτομα και είμαστε 2 και ο Πέτρος όταν τα είδε ξυνίστηκε. Οπότε το καλύτερο που μπορώ να κάνω είναι να δοκιμάσω χωρίς πυρούνι και κουτάλι εννοείται και να σας πω τι γεύση έχει, τη γνώμη μου γενικά και να φάω όσο περισσότερο μπορώ. Ουσιαστικά είναι έντερο ψημένο, γεμιστό με ρύζι, μπαχαρικά και καμιά φορά ντομάτα και διάφορα άλλα. Και πριν που δοκίμασα αυτό που κατάλαβα ήταν ότι είναι αρκετά νόστιμο. Η υφή του ήταν τραγανή απ' έξω, καλοτηγανισμένο όπως πρέπει, με γεμάτη γέμιση από αρωματικό ρύζι και μια καυτή επίγευση που σου μένει χωρίς να σε βαραίνει. Η γέμιση είναι ακριβώς ίδια με γεμιστά, ορφανά. Μα ακριβώς. Είναι ελαφρό spicy και το έντερο με τόσο μπαχάρι και ρύζι δεν το νιώθεις καθόλου. Οπτικά ήδη είχα χορτάσει, η αλήθεια είναι. Και τότε ήρθε ένα τελευταίο πιάτο που σίγουρα δεν είχα παραγγείλει εγώ ίδιος. Τι είναι αυτό, φίλε μου? Θα καείς. Θα μας πάει laser. Thanks a lot. Εντελώς αντικειμενικά μπορώ να βάλω άνετα και εδώ ένα 6 στα 10. Τώρα, πάμε να δοκιμάσουμε τα mix κρέατα και κάτι που συχαίνομαι για το content και μόνο. Σηκώτη, παιδιά. Άρε, φίλε, δείτε πώς πάει. Από την πρώτη κιόλας μπουκιά που έκανα, δεν πίστευα ότι θα ήταν ακόμη χειρότερο και από τα κλασικά λαστιχένια σηκώτια που είχα δοκιμάσει κατά καιρού στην Ελλάδα. Θέλω να ξεράσω πάρα πολύ άσχημα. Επίσης, ιδιαίτερο στυλ δίνουν οι μύγες που κάθονται πάνω στις πίτες. Για να είμαστε δίκαιοι, θα δοκιμάσω και αυτό που φαίνεται σαν πανσετούλα, ωστόσο είμαι σίγουρος ότι είναι από γελαδούλα. Δαγκώνοντας νιώθεις πλούσια ζουμερή γεύση στο ψαχνό του και έλειωνε κυριολεκτικά στο στόμα. Πολύ δυνατό αυτό. Λεπτή, σαν χοιρινή γεύση μπριζόλας. Οκ, το συγκεκριμένο πολύ δυνατό. Αλλά έχει πάρα πολύ λίπος. Και έχει και κάτι σαν σουτζούκι. Με το που δοκίμασα κάτι δεν πήγαινε καλά. Η υφή ήταν στεγνή, το κρέας σφιχτό και καθόλου ζουμερό. Και η γεύση είχε μια έντονη μυρωδιά. Νομίζω δεν περνάω και τόσο καλά τώρα. Τέλος, πάμε να δοκιμάσουμε και το μαγειρευτό που λιώνει πραγματικά. Σιγομαγειρευμένο φαίνεται. Δεν το παραγγείλαμε, εννοείται, μας το έφερε επειδή γούστερ την παρέα μας. Λοιπόν, δείτε πώς είναι. Σαν μοσχαράκι μαγειρευτό. Εντάξει, κυριολεκτικά έλειωνε στο στόμα. Το πλούσιο λίπος αγκάλιαζε το κάθε κομμάτι κρέας και ήταν γεμάτο ξύγκι. Και γευστικά είναι το ίδιο. Αυτό είναι ωραίο. Αλλά πάρα πολύ λίπος. Πάρα πολύ λίπος. 8 στα 10 εδώ πανεύκολα, 5 στα 10 εδώ και νομίζω δεν θα φάμε και πάρα πολλά. Θα απολαύσω μια Coca-Cola Zero, θα πιω και ένα νεράκι και σιγά σιγά θα φύγουμε για το γλυκό. Και τελευταίο θέλω να πιστεύω γεύμα για σήμερα. Η αλήθεια είναι, μάγκες, ότι είμαστε η μοναδική παρέα εδώ για ένα μισάωρο. Επομένως, εμάς βρήκε, τα έφερε όλα. Μπας και βγάλει τίποτα ο άνθρωπος, δεν βαριέσαι, λέει. Ας φάνε λίγο τα παιδιά, σαν 3 παρέες. Να βγει το μεροκάμα του για σήμερα. 800 Αιγυπτιακές λίρες. Κοινώς γύρω στα 14 ευρώ. Νομίζω για όλα αυτά είναι απλώς τζάμπα. Η ευγένεια, η φιλοξενία του και η εξυπηρέτησή του όμως ήταν τουλάχιστον για 9,5 στα 10. Οπότε δεν γινόταν να φύγω χωρίς να αφήσω κάτι. Thanks a lot. You are so kind. Αυτό μετράει άλλο στη ζωή, να είσαι ευγενικός και να έχεις φιλότιμο. Φεύγουμε. Στο τέλος της βραδιάς και λίγο πριν φύγω έπεσα πάνω σε ένα μαγαζί που πραγματικά ξεχώριζε και λεγόταν Smile. Φωτεινό, γεμάτο κόσμο και με τουλάχιστον 4 ψυγεία γεμάτα κάθε λογής γλυκό. Από την είσοδο κιόλας, χωρίς να έχεις καν δοκιμάσει, σου ερχόταν η μυρωδιά από φρέσκο βούτυρο και σιρόπι. Μέσα στις βιτρίνες έβλεπες τα πάντα. Μπακλαβάδες, φινίκια και εικομένα σε τέλεια ίσια κομμάτια, γλυκά ψυγείου, σοκολατένιες και κομψές τούρτες με επικάλυψη καραμέλας και σοκολάτας. Και λίγο πιο δίπλα, μια τεράστια ταψάρα με φρέσκια κιουνεφέ. Τραγανή από πάνω, βουτυρένια από κάτω. Hello, my friend. Yes. How are you? I'm fine, thank you. Okay, good. My name is Christos. Christos, where are you from? Greece. I want traditional sweet. Okay. Cake. Cake, yes, Traditional cake. Yes, sir. Oh, the name of this?
Cake. Πάμε να δοκιμάσουμε λοιπόν. Η καρύδα από πάνω έδινε υφή και γλυκά χωρίς να σε λιγώνει καθόλου. Μαλακό, πολύ αφράτο και με μια ελαφριά γεύση βανίλιας. Πραγματικά τρομερό. Ελαφρύ, από μέσα σαντιγί, από πάνω καρύδα, πολύ λίγο σιροπάκι. Amazing. What is this? What is this? Κιουνεφέ. Κιουνεφέ λοιπόν. Πρώτη φορά θα δοκιμάσω στη ζωή μου. Αυτό το έχω ακουστά περισσότερο στην Τουρκία. Έλειωνε στο στόμα με το χαρακτηριστικό άρωμα του φρέσκου βουτύρου και του καψαλισμένου κανταϊφιού να σε χτυπάει κατευθείαν στη μύτη. Ζεστό, από πάνω λίγο καταϊφάκι, κάτι τέτοιο. Από μέσα παχύρευστο. Νομίζω αυτό είναι καλύτερο. Amazing. Ο μπρο δεν σταματήσει να μου φέρνει γλυκά. What is this? Sweet basbousa. Sweet basbousa. Το συγκεκριμένο ήταν τίγκα στο σιρόπι, ίσως και παραπάνω από όσο έπρεπε. Σε λίγωνε κατευθείαν από την πρώτη κιόλας μπουκιά. Αυτό έχει πάρα πολύ σιρόπι και ζάχαρη. Γενικά δεν είναι στο γούστο μου, αλλά έχουν κάνει καλή δουλειά. Thanks a lot. It's okay, it's okay. Thanks a lot. Thanks a lot. Τα γλυκά κόστισε το 1 κιλό 1,80. Είναι όλα φρεσκότατα και η γενική βαθμολογία μπορώ να βάλω ένα 8 στα 10. Και θεωρώ ως τώρα ότι είναι το πιο προσεγμένο και καλύτερο μαγαζί της περιοχής. Γενικά, δεν ξέρω, θα δούμε. Φεύγουμε. Φυσικά, για να μην πάνε χαμένα τα γλυκά, καθώς είχα ήδη δοκιμάσει αρκετά, βρήκα στο δρόμο μου 2 παιδάκια και προτίμησα να γλυκάνω εκείνα. Στη συνέχεια πήραμε ένα τουκτούκ και ξεκινήσαμε τη βραδινή μας διαδρομή, με τη θέα του Νείλου να απλώνεται δίπλα μας. Δυστυχώς όμως μας άφησε στα μισά της διαδρομής και μας παρέδωσε σε ένα φίλο του ταξιτζή. Μας είπε ότι ήταν πολύ μακριά και πως δεν είχε καταλάβει την απόσταση. Παρ' όλα αυτά, του άφησα και 2 ευρώ. Περνώντας μέσα από το κέντρο του Καΐρου, είχε φώτα παντού, πύργους ξενοδοχείων, καφετέριες, κόσμο στους δρόμους και μια βαβούρα που δεν σταματούσε λεπτό. Δεξιά και αριστερά ουρανοξύστες, παλιά κτίρια, φωνές, κορναρίσματα, μυρωδιές, όλα μπερδεμένα σε ένα χαοτικό αλλά απόλυτα γοητευτικό συνδυασμό. Η διαδρομή κόστισε μεταβίας 11,40, αν και η αλήθεια είναι πως μου ζητούσε πολύ περισσότερα και με άσχημο τρόπο. Και όσο προχωρούσαμε, οι εικόνες γίνονταν όλο και πιο έντονες. Μπροστά μας πάγκοι με πρόβατα, άνθρωποι να συζητούν, παιδιά να χαζεύουν και αμέσως μετά μια πολύχρωμη σκηνή. Στολισμένη με υφάσματα, φώτα και κρέατα που κρέμονταν, σαν προετοιμασία για κάποια γιορτή ή θρησκευτική τελετή. Δεν ξέρω τι κρατάω περισσότερο από αυτή τη μέρα. Έχω ανάμεικτα συναισθήματα, η αλήθεια είναι. Τις εικόνες, τις αντιθέσεις ή τις γεύσεις. Αλλά αν κάτι μου έμεινε, είναι πως μερικές εμπειρίες δεν χρειάζεται εξήγηση. Απλώς τις ζεις. Σε κουράζουν, σε ζορίζουν, σε εκπλήσουν και στο τέλος σε αλλάζουν. Ίσως όχι πολύ, αλλά τόσο όσο χρειάζεται για να θυμηθείς τι αξίζει στα αλήθεια και να μην το ξεχάσεις ποτέ σου. Μόλις καλημέρα. Αν και το συγκεκριμένο κατάλημα δεν είναι σίγουρο το πιο καθαρό που έχω μείνει, έκανα φοβερό ύπνο. Το κρεβάτι είναι full αναπαυτικό και βολικά τα μαξιλάρια. Το μόνο φάουλ είναι οι κουρτίνες. Με το που βγει ο ήλιος, περνάει δυστυχώς το φως και με ξυπνάει. Πάμε να πιούμε γρήγορα ένα παραδοσιακό καφέ στην Αίγυπτο, στο σπίτι και έπειτα να βρούμε κάποιο πρωινό από κάτω και να τελειώσει το challenge. Έτσι κατευθύνθηκα προς την κουζίνα, άναψα το μάτι, πρόσθεσα λίγο νερό και καφέ. Και όσο ψινόταν, ανακάτευα αργά μέχρι να φουσκώσει. Γέμισα το φλιτζανάκι μου και βγήκα έξω να τον απολαύσω με την πιο αυθεντική θέα μπροστά μου. Τώρα, όσον αφορά για την βαθμολογία μου για το συγκεκριμένο κατάλημα, με βάση την τιμή, την τοποθεσία, τη θέα, τις παροχές και τις ανέσεις, μπορώ να βάλω άνετα ένα 4 στα 10 με βάση κυρίως τη θέα. Αλλιώς θα παίρνει πολύ πιο κάτω. Και αυτός είναι ο χειρότερος αιγυπτιακός καφές που έχω πιει. Φουλ νεροζούμι. Αλλά απολαμβάνω παρόλα αυτά. Λοιπόν, ψάχνοντας πρωινό, πέσαμε σε ένα μαγαζάκι που έχει λαγουδάκια και κοτούλες. Δείτε λίγο. Διαλέγεις, στην κόβει μέσα και στην κάνει κατευθείαν βιλέτο. Διαλέγεις τι θες να φας και στο κόβει μέσα. Προφανώς δεν υπήρχε περίπτωση να στείλω κάποιο ζώο για σφαγή, ειδικά μπροστά στα μάτια μου. Οπότε έστρεψα το βλέμμα μου κατευθείαν στο απέναντι μαγαζί, που από πολύ νωρίς σερβίρει πάλι street πρωινό. To this with sandwich. Εδώ είναι σαν το χθεσινό πρωινό που φάγαμε, αλλά ο κύριος τα έχει πιο περιποιημένα, έχει περισσότερες επιλογές και γενικά βλέπετε από πρωί περιμένουν παιδάκια και μητέρες να φάνε. Έχει μείνει το μεταξύ ένα τελευταίο 2 ευρώ και έχει το καθένα 35 λεπτά. Φορτί 40. This is okay. No, it's okay. Thanks a lot, my friend. Thanks a lot. Nice to meet you. Welcome to Egypt. Αυτό φαίνεται πολύ πιο περιποιημένο. Πάμε να δοκιμάσουμε και να βαθμολογήσουμε από το 1 ως το 10 και να τελειώσει αυτό το 24ωρο. Το πιτάκι είναι full φρέσκο. Ήταν πολύ πιο προσεγμένο και φρέσκο από το χθεσινό και φαίνονταν αμέσως στα υλικά και στη γεύση. Αλλά και πάλι αρκετά βαρύ, που αν δεν είσαι συνηθισμένο σε ομονιάτικο street food, το πιο πιθανό είναι ότι θα ακολουθήσει μια μικρή καούρα. Λιγότερο λαδερό από το χθεσινό, πολύ ωραίο και για 40 λεπτά.
Λουκούμι. 5 στα 10 μπορώ να βάλω για το συγκεκριμένο και όλο το ποσό που κόστισε όλο το ταξίδι μου εδώ είναι αυτό. Ελπίζω να σας ταξίδεψα και μην ξεχνάτε like, subscribe και τσεκάρετε το επόμενο βίντεο. Ως τότε, κουπί.